Hi, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και πιο συγκεκριμένα. Τι λέω μωρέ, βάλε αθλητές κατά κύριο λόγο από μπάσκετ, βόλεϊ, δεν τα είπα καλά. Ας το ξανακάνω λίγο. Σταμάτα. Συγκεκριμένα καλώς ορίσατε. Ξανά. Μπορείτε να... Περιμένετε αυτό στο μισό λεπτό. Hi, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Όχι, καλώς ορίσατε στη ζωή μου. Πήρε το μόλιμο το χρόνο. Hi, καλώς ορίσατε στη ζωή μου και πιο συγκεκριμένα καλώς ορίσατε στο κανάλι μου εδώ στο YouTube. Είμαι η Βαλέρια, η στήλη ονομάζεται Πίσω από τις γραμμές και αποσκοπεί στο να φέρνω καλεσμένους κατά κύριο λόγο αθλητές από βόλεϊ, μπάσκετ και τα συναφή. Σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να έχω κοντά μου ένα αθλητή, ένα ποδοσφαιριστή που έχει ζήσει αν μη τι άλλο το ποδόσφαιρο σε πολύ υψηλό επίπεδο τόσο σε Ελλάδα όσο και σε εξωτερικό. Έναν παίκτη που έχει δείξει με το χαρακτήρα του και τη συνέπειά του και την πορεία του γενικότερα στον αθλητισμό τα πόσα πολλά πράγματα αξίζει. Κοντά μου έχω τον Βαγγέλη Μόρα. Κύριε Βαγγέλη, χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Καλώς ορίσατε. Χαρά μου, γιατί η αλήθεια είναι ότι νέα πρόσωπα είναι ωραία να υπάρχουν στον χώρο και χαίρομαι που μπορώ να συντονίσω τουλάχιστον σε αυτή την αρχή και εύχομαι να πάνε όλα έτσι όπως τα ονειρεύω. Ευχαριστώ πολύ. Θα μπορούσα να σου μιλάω στον ελληνικό σου αυτός, έτσι. Πολύ ωραία. Επειδή μας έχετε δείξει μέχρι αυτή τη στιγμή, μας έχετε δείξει τον Βαγγέλη Μόρα πίσω από τη φανέλα του ποδοσφαιριστή και επειδή εγώ στη στήλη μου θέλω να δείχνω τον κάθε άνθρωπο πίσω από τη φανέλα και τις 4 γραμμές του γηπέδου, τώρα ήρθε η στιγμή, αφού σας έχουμε δει, σας έχουμε δει σαν ποδοσφαιριστή, ήρθε η στιγμή να δούμε και τον Βαγγέλη Μόρα πίσω από την προπονητική φανέλα. Άρα έξω στην γραμμή. Έξω από τη γραμμή λίγο. Έξω στις 4 γραμμές. Ναι. Οπότε είστε έτοιμοι να μας δείξετε και αυτή την πτυχή του χαρακτήρα σας. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η πρώτη εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τη λέξη ποδόσφαιρο. Ναι, τι να σου πω, πάει πολύ πίσω, γιατί δεν είμαι και μικρός, αλλά πάει πάρα πολύ πίσω. Γενικά ο αθλητισμός ήταν μέσα στην οικογένεια. Όταν εννοούμε στην οικογένεια, είναι ο πατέρας μου, ο οποίος και εμένα και τον αδερφό μας είχε συνέχεια σε ένα γυμναστήριο. Τα εκβοντό και οι δύο. Και πάρα πολύ ποδόσφαιρο στην γειτονιά και μετά στην ομάδα της γειτονιάς, στους Απελόκηπους Λάρισσας. Οπότε από τότε θυμάμαι τον εαυτό μου να αγωνίζεται, και εγώ και ο αδερφός μου δηλαδή, να αγωνιζόμαστε στην ομάδα στις ακαδημίες των Αμπελοκήπων. Άρα για μας το ποδόσφαιρο ήταν η καθημερινότητά μας, είναι η ζωή μας, είναι το πάθος μας. Το αγάπησα, το λάτρεψα και τελικά κατάφερα αυτό το οποίο, ξέρεις, από μικρό παιδί που ξεκίνησε στην πλατεία και στην γειτονιά. Πώς να το πω, Το ποδόσφαιρο της Αλάνα. Ναι, της Αλάνας, αλλά η Αλάνα για μας δεν ήταν απλά το να παίζεις με μια μπάλα. Ήταν άλλες εποχές όπου θα παίρναμε ένα τσίγκινο της Coca-Cola, ένα ψηφικό οτιδήποτε, θα το φατούσαμε και θα μοιραζόμασταν 2 ομάδες και θα παίζαμε με αυτό. Οπότε καταλαβαίνεις ότι οτιδήποτε μπορούσαμε, ο ελεύθερος μας χρόνος πάντοτε ήταν το να παίζουμε ποδόσφαιρο στη γειτονιά και στην ομάδα. Άρα είναι τα πάντα για μένα. Πολύ σημαντικό αυτό και πολύ όμορφο. Θα μου επιτρέψετε να κάνουμε μια αναδρομή στο βιογραφικό σας και θα ξεκινήσουμε από την αρχή, από το 1999, το πρώτο σας επίσημο βήμα στην ΑΕΛ. Πώς είναι λοιπόν για το νεαρό Βαγγέλη Μόρα να μπαίνει στην ΑΕΛ? Και η δεύτερη ερώτηση συνδυαστικά με αυτή είναι αν μπορούσαμε να έχουμε μια χρονοκάψουλα και να γυρίσουμε το χρόνο πίσω, αλλά με τις ίδιες εμπειρίες που έχετε αποκομίσει σήμερα εσείς, σαν ο Βαγγέλης του σήμερα, να επιστρέψετε στο Βαγγέλη του τότε, τι συμβουλή θα δίνατε στο νεότερο Βαγγέλη? Θα ξεκινήσω το πρώτο από το δεύτερο. Μάλλον θα ξεκινήσουμε κανονικά, όπως πήγαν οι ερωτήσεις. Κοίτα, είναι αυτό που είπα και πριν, ότι εφόσον ένα παιδί ξεκινάει, ξέρεις, σε μια πόλη όπως είναι η Λάρισα, η μόνη ομάδα γεννιέσαι ΑΕΛ. Είναι το όνειρο κάθε παιδιού που ασχολείται με το ποδόσφαιρο, είναι το πότε και αν θα καταφέρει να φορέσει τη φανέλα της ΑΕΛ. Δεν σκέφτεται κάτι άλλο, δεν σκέφτεται αν θα αγωνιστεί για κάποια άλλη ομάδα, δεν γνωρίζει
το λέω τις γνωρίζει τις άλλες ομάδες, αλλά δεν τον απασχολούν οι άλλες ομάδες. Τον απασχολεί μόνο το πώς θα καταφέρει να φορέσει τη φανέλα της ομάδας που λατρεύει. Που γεννήθηκε της πόλης όπου ήταν η ΑΕΛ. Οι ΑΕΛ ξέρουν την ιστορία, δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Άρα για όλους μας ήταν στόχος, για όλους τους παίκτες οι οποίοι νέους φορούσαν εξαίρεση, τους γινόταν η δυνατότητα αυτή, ήταν όνειρο ζωής. Για μένα ήταν όνειρο ζωής και όταν έγινε πραγματικότητα, θεωρώ ότι ήταν από τις πιο ωραίες στιγμές της ζωής μου μέχρι να δει η επόμενη, έτσι όπως λέω πάντοτε. Αλλά ξέρεις τι, μέχρι εκείνα τα χρόνια, μάλλον μέχρι εκείνη την ηλικία, όταν έρχεται το πρώτο επαγγελματικό συμβόλαιο, όλα είναι ρομαντικά. Είναι ρομαντική πλευρά του ποδοσφαίρου, γιατί δεν σε απασχολούν τα χρήματα, δεν σε απασχολεί κάτι τέτοιο, σε απασχολεί πώς θα μπει στη διαδικασία να καταφέρεις να αγωνιστείς με την ομάδα της πόλης σου, της καρδιάς σου. Άρα, για μένα ήταν η καλύτερη στιγμή της ζωής μου, όπως το είπα, γιατί είτε αγωνιστείς είτε δεν αγωνιστείς για την ΑΕΛ, είσαι φίλος της ΑΕΛ. Οπότε, φαντάσου να μπορείς να έχεις και την δυνατότητα να φορέσεις τη φανέλα αυτής της ομάδας. Τώρα, για να πάμε στο δεύτερο, τι θα άλλαζα στο Βαγγέλη, δεν ξέρω αν θα άλλαζα πολλά πράγματα, μπορεί και τίποτα. Σίγουρα θα προσπαθούσα ο Βαγγέλης να γίνει λίγο πιο σκληρός σε διάφορες καταστάσεις και να αφήσει τη ρομαντική πλευρά της δουλειάς αυτής, δηλαδή το πόσο να δένεσαι με μια ομάδα και να το βλέπεις λίγο πιο επαγγελματικά, γιατί στο τέλος οι ίδιοι σε βλέπουν σαν ένα κομμάτι κρέας. Σαν προϊόν. Ένα κομμάτι κρέας, καλά το λέω. Εσύ το είπες πιο ευγενικά, το είπα πιο σκληρά. Οπότε, αν δεν είσαι καλός, στο τέλος θα σε διώξουν όπως γίνεται σε όλες τις δουλειές. Ενώ εσύ, ενώ μπορεί να είσαι πάρα πολύ καλά εκείνη τη χρονιά και η ομάδα να μην πάει καλά και θα μπορούσες να έχεις κάτι καλύτερο, αποφασίζεις να μείνεις σε αυτό, γιατί το αγαπάς, γιατί περνάς καλά, γιατί νιώθεις την ευθύνη ότι πρέπει να μείνω, γιατί μπορεί να μην πήγε καλά η χρονιά ομαδικά, αλλά ατομικά μπορεί να πει και δεν το εκμεταλλεύεσαι. Άρα θα μπορεί να έλεγα τον εαυτό μου να γίνει λίγο πιο σκληρός. Ασχέτως αν δεν το θέλω, γιατί θεωρώ ότι ο χαρακτήρας του καθενός είναι αυτός που είναι. Οι επιλογές είναι επιλογές που κάνεις γιατί τις νιώθεις, γιατί τις κάνεις μέσα από την καρδιά σου. Άρα δεν ξέρω αν θα έμπαινε στη διαδικασία, να σου πω την αλήθεια, αν θα αλλάξω κιόλας. Είναι ερωτήματα που κάνω και εγώ στον εαυτό μου. Αυτά σας οδήγησαν στο σήμερα, ίσως. Γιατί τα λάθη καμιά φορά μας δημιουργούν. Να σου πω κάτι. Δεν είναι λάθος. Δεν μπορώ να το θεωρήσω ότι είναι λάθος. Είναι επιλογή της στιγμής, η οποία δεν μπορείς να ξέρεις. Τη στιγμή δεν είναι λάθος. Απλά μπορεί να ήταν καλύτερα οικονομικά. Γιατί λάθος δεν είναι. Ήταν μια ατομική επιλογή. Είναι μια επιλογή. Τώρα το αν θα βγει λάθος ή ό,τι στην πορεία, αυτό ναι, μπορεί να το δεις και να το πεις. Ότι τελικά ήταν λαθασμένη επιλογή. Εκείνη τη στιγμή όμως μπορεί να μην ήταν, μπορεί να είναι σωστή. Και λίγα χρόνια αργότερα αναγκαστήκατε και αποφασίσατε δική σας επιλογή επίσης να ανοίξετε τα φτερά σας και να αφήσετε τη σταθερότητα που σας έδινε η Λάρισα, ενώ σταθερότητα όχι ποδοσφαιρικά, λόγω καταγωγής, επειδή κατάγει το τουλάχιστον, και να κάνετε το επόμενο βήμα στην καριέρα της και να κυνηγήσετε το όνειρό σας. Πώς είναι ηλικιακά σε εκείνη τη φάση ο Βαγγέλης που αποφασίζει να χαράξει το δικό του μονοπάτι? Για την άκρη, δηλαδή. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στην άκρη. Βέβαια, τρέχετε. Είμαστε ένα τέτοιο εκείνη τη στιγμή που πάτε στην προοδευτική. Ποτέ δεν σκέφτεται, να σου πω την αλήθεια, ποτέ δεν σκέφτηκα ότι πρέπει να φύγω από την ΑΕΛ. Γιατί δεν το σκέφτεται κάποιος αυτό, να λέμε την αλήθεια. Σκέφτεται ότι θέλω να αγωνιστώ και την ΑΕΛ και τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει στο μυαλό σου. Δεν μπορείς να μπει στη διαδικασία αυτή έτσι όπως έχεις μεγαλώσει με αυτή την ομάδα. Δεν ήταν επιλογή μου να φύγω από την άποψη ότι ήθελα να φύγω και να παρατήσω την ομάδα. Ήταν οι δύσκολες στιγμές, ήταν τα πέτρινα χρόνια της ΑΕΛ, όπου η ομάδα πήγαινε για διάλυση, οπότε θα διαλυόταν η ομάδα, δεν υπήρχε αυριανή ημέρα. Άρα εγώ έπρεπε να μπω στη διαδικασία πώς θα καταφέρω να βρω κάτι άλλο. Δεν είναι ότι το ήθελα, δεν είναι ότι διεκδίκησα κάτι, ούτε χρήματα διεκδίκησα, δεν έπαιρνα κάτι τέτοιο, γιατί πολλά υπευθήκανε. Απλά έπρεπε, αν υπήρχε μια καλύτερη μέρα, ξέραμε ότι υπήρχε μια καλύτερη μέρα, η επόμενη μέρα θα ήταν καλύτερη, δηλαδή με κάτι καινούργιο, δεν μας απασχολούσε, θα μέναμε όλοι, γιατί ήμουν και εγώ και ο Φάνης τότε.
τα δύο παιδιά, όπως και ο Λευτέρης ο Θέας, 3 παιδιά συγκεκριμένα που φύγαμε εκείνη τη χρονιά που ήμασταν οι νέοι και κάναμε τα πάντα για να φύγουμε. Το κάναμε γιατί δεν υπήρχε η επόμενη μέρα. Κάποιος να μας κρατήσει, γιατί εμείς αυτό θέλαμε να μείνουμε. Σίγουρα δεν είναι εύκολο να φεύγεις, να παρατάς το σπίτι σου, ας το πούμε, την ασφάλεια της πόλης, όπως είπες, την ασφάλεια του σπιτιού. Δεν έχουμε μάθει, ξέρεις, δεν το έχω ξανακάνει, άρα ήταν η πρώτη μου, προσπάθεια στο να φύγω. Να σου πω την αλήθεια, γίνονται όλα τόσο γρήγορα που δεν μπαίνεις στη διαδικασία να τα σκεφτείς και πάρα πολύ. Γιατί τελείωσε η χρονιά και μέσα σε 15-20 μέρες, δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, υπέγραψα την πρωτοβουλία. Ήταν κάτι πάρα πολύ γρήγορο και βρέθηκα στην Αθήνα από το πουθενά. Ναι, με πήγε ο πατέρας μου και η μητέρα μου, θυμάμαι και η γυναίκα μου δηλαδή, γιατί από τότε είμαστε μαζί. Και με αφήσανε στην Αθήνα ένα νέο παιδί, που ξαφνικά ξέρεις ήταν άλλες εποχές, τώρα βλέπεις πολύ πιο εύκολα τα παιδιά να φεύγουν, τότε δεν ήταν τόσο εύκολο, άρα ξέρεις ήταν κάτι ναι μεν, δεν θα πω δύσκολο, κάτι πρωτόγνωρο τότε, αλλά το ήθελα τόσο πολύ. Για μένα ήταν ακόμα ένα challenge, ας το πούμε, το επόμενο μου challenge, ας το πούμε, για να δοκιμάσω τον εαυτό μου, ξέρεις, να συνεχίσει να κάνει με αυτό που αγαπάει, να λέμε την αλήθεια, γιατί ακόμα ήταν η ρομαντική, η ρομαντική πλευρά ακόμα μέσα στο μυαλό μου. Οπότε θεωρώ ήταν μια πολύ ωραία δοκιμασία, γιατί το να πας στην Αθήνα τότε ήταν οι εποχές όπου οι περισσότερες ομάδες ήταν στην Αθήνα, οπότε για μένα ήταν πάρα πολύ θετικό, γιατί θα σε βλέπαν το περισσότερα. Πολύ σωστό. Ποια στιγμή από την προοδευτική θυμάστε πιο έντονα? Κοίτα, ποια στιγμή. Θεωρώ ότι η στιγμή του πρωταθλήματος, δηλαδή το ότι κερδίσαμε την άνοδο, ήταν πάρα πολύ έντονη, γιατί ήταν μετά πάρα πολλά χρόνια όπου η προοδευτική δεν βρισκόταν στην Αλφα Εθνική. Είχαμε βρεθεί και αντίπαλοι την προηγούμενη χρονιά κιόλας. Και αν θυμάμαι καλά, που κερδίσαμε 1-2 εκεί, ήμασταν εμείς οι οποίοι τους κόψαμε την πορεία ανόδου. Άρα του χρόνου, ξέρεις, την επόμενη χρονιά που πήγα και εγώ να είμαι μέλος της ομάδας όπου θα ανέβει η ομάδα, ήταν κάτι το οποίο έμεινε χαραγμένο και θεωρώ ότι ήταν αυτή η στιγμή που ήταν η πιο ωραία στιγμή. Θεωρείτε πως η περίοδος στην προοδευτική αποτέλεσε ένα σχολείο για εσάς και όταν αποφοιτήσατε από εκεί, σας έδωσε τη δυναμική να πείτε ότι τώρα ο Βαγγέλης μπορεί να σταθεί σε υψηλό επίπεδο? Ναι, θα σου πω τώρα. Επειδή είπες καλά, έπιασε σχολείο. Δεν είναι απλά σχολείο. Προοδευτική για μένα ήταν πανεπιστήμιο. Και θυμάμαι πολλά παιδιά που το λέγαμε από εκεί, είναι πανεπιστήμιο. Γιατί ξαφνικά βρέθηκα 22 χρονών, και το λέω 22 γιατί τώρα θα το λέμε και θα γελάμε, γιατί 22 χρονών είσαι άντρας ή οτιδήποτε. Εκείνες τις εποχές 22 χρονών είσαι ένα νέο παιδί που μπαίνει. Μιλάω για το ποδόσφαιρο, για την καθημερινότητα. Στο ποδόσφαιρο είσαι ένα νέο ταλαντούχο παιδί στα 22. Και στα 28 ήσουν απαλένα, 29. Οπότε ξέρεις, αυτή είναι η νοοτροπία και ο τρόπος που βλέπαν το ποδόσφαιρο τότε ηλικιακά, ξέρεις, είναι τελείως διαφορετικό από το τώρα. Είναι πανεπιστήμιο γιατί ήταν δύσκολα χρόνια. Ήταν ο πρώτος χρόνος ήταν πάρα πολύ καλός, ο δεύτερος ήταν πάρα πολύ δύσκολος, γιατί ήμασταν απλήρωτοι. Είμαστε μια ομάδα η οποία έχει σωθεί από τον Δεκέμβρη και δεν πληρωνόμασταν κάτι έναντι μισθού, 400 ευρώ τότε, να ζήσει στην Αθήνα. Το καλό ήταν ότι οπότε όλο αυτό μας έκανε πάρα πολύ καλό όλους, γιατί μας έδωσε πάρα πολύ. Γι' αυτό είπαν πανεπιστήμιο η προεδρική, γιατί είχαμε μια ομάδα που ήταν οικογένεια. Αυτό ήταν το θετικό. Οπότε θυμάμαι πολλές φορές να μετράμε τα χρήματα ο καθένας, πόσα έχεις εσύ, εγώ δεν έχω, δεν πειράζει, έχω εγώ. Βγαίναμε απέναντι από το γήπεδο της προεδρικής να πάμε στο γυράδι που υπήρχε, να πάμε όλοι μαζί. Άλλες φορές μας πρόσεχαν, μας κερνούσαν, σίγουρα δεν σχέση που είχαμε, ήταν σαν ήταν το σπίτι μας εκεί. Εμένα η μητέρα μου έστελνε φαγητά, ξέρεις, και από Λάρισα. Άρα σαν φοιτητή. Ή σαν φοιτητής, αλλά αυτό που λέω, τα παιδιά ήταν οικογένεια, ήμασταν όλοι πάρα πολύ δεμένοι, πολλές ώρες στο σπίτι, μέσα σε σπίτι συμπαικτών, δηλαδή να περάσουμε όλοι μαζί όμορφα, να πάμε όλοι μαζί, οπότε ξέρεις όλο αυτό
έφερε και το αποτέλεσμα που έφερε, γιατί τα 2 αυτά χρόνια ήταν τα πιο επιτυχημένα της περιοδικής του. Και τώρα πάμε στο επόμενο κεφάλαιο για εσάς, ίσως και το πιο μεγάλο μπαμ για την καριέρα σας, όπου ήταν το συμβόλαιο με την ΑΕΚ. Αισθανθήκατε ποτέ κάποια πίεση φορώντας τη φανέλα της ΑΕΚ? Πίεση, ξέρεις τι, ναι, οκ. Ναι, πίεση νιώθεις θεωρώ πάντοτε. Η πίεση υπάρχει, άνθρωπος υπάρχει, φόβος δεν υπάρχει. Όταν υπάρχει φόβος, θεωρώ ότι δεν υπάρχει τέτοια. Άρα η πίεση υπήρχε, πολύ μεγαλύτερη, ναι. Αλλά για μένα, επειδή ήμουν νέος και ξέρεις όλα αυτά γίνανε γρήγορα και ήταν το ένα βήμα μετά το άλλο και ήταν δοκιμασίες για μένα για να δω ότι μπορώ να ανταπεξέλθω. Επειδή πάντοτε ήμουν ανταγωνιστικός γενικά το μικρό παιδί, θεωρώ ότι όλο αυτό με βοήθησε στο να μπορέσω να ανταπεξέλθω σε οποιαδήποτε δυσκολία. Γιατί και αυτό που είπα, είναι άλλες εποχές τότε, όταν ξαφνικά βρέθηκα στην ΑΕΚ να είμαι ο μικρότερος ηλικιακά βασικός παίκτης, ας πούμε, στην 20 τότε, με αποδυτήρια τα οποία τα ονόματα είναι οι legends, ας πούμε, του ελληνικού ποδοσφαίρου, όλοι οι διεθνείς, τα μεγαλύτερα ονόματα στην Ελλάδα τότε. Το να βρίσκεσαι σε αυτά τα αποδυτήρια, ξέρεις, ενέμενα από τη μία με βοήθησε, ενέμενα από την άλλη με κρατούσε και λίγο, ξέρεις, φρεναρισμένο στο να μπορέσω να αναπτύξω εγώ στον δικό μου χαρακτήρα, ξέρεις, να βγάλω προς τα έξω και να μπορέσω να γίνω έτσι πιο δυνατός, ας πούμε, σαν πιο να βγάλω τα ηγετικά μου, ας πούμε, προσόντα. Άριστα μπορεί να τα βγάλω, γιατί υπήρχαν πάρα πολλοί ηγέτες. Αλλά θεωρώ ότι αυτοί με βοηθήσανε στο να μπορέσω μετά να γίνω κι εγώ έτσι λίγο πιο, ξέρεις, τα ηγετικά χαρακτηριστικά τα οποία είχα, να μπορέσω να τα βγάλω. Και θα τα έβγαλα όταν έφυγα έξω. Αλλά με βοήθησε πάρα πολύ, γι' αυτό λέω ότι η ΑΕΚ, γιατί τα άτομα τα οποία ήταν μέσα σε αυτά τα πολιτήρια με κάνανε πάρα πολύ καλύτερο σαν χαρακτήρα, θα πω εγώ, ποδοσφαιρικά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπατε. Ας σταθούμε όμως στο γεγονός που μιλήσατε για τη βοήθεια. Ποιος άνθρωπος από την ΑΕΚ θεωρείτε ότι σας επηρέασε σαν χαρακτήρα, δεν μπορώ να αναφέρετε κιόλας εσείς, και ποιος ήταν εκείνος που σας πίστεψε από την πρώτη στιγμή που ξέρετε την ΑΕΚ? Κοίτα, σαν χαρακτήρας είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θα ακούσει από τον πιο μικρό μέχρι τον μεγαλύτερο. Τους ακούει όλους. Θέλει. Γιατί κάτι τα πάρω από όλους. Άρα το ίδιο πράγμα έκανα και εκεί. Δηλαδή πάντοτε σαν χαρακτήρας ήμουν έτσι. Έμπαινα στη διαδικασία να παίρνω οτιδήποτε μπορούσα από όλους εκεί μέσα. Ακόμα, ξέρεις, φιλτράρω τα πάντα, ακούω τα πάντα, τα φιλτράρω και στο τέλος κρατάω αυτά τα οποία ταιριάζουν σε μένα και θεωρώ ότι τα χρειάζομαι. Οπότε, γι' αυτό είπα, δεν θα πω ένα συγκεκριμένο, σίγουρα μας βοήθησε, δηλαδή όταν μπαίνεις μέσα και έχω τον Ζαγοράκη, ο οποίος είναι έντονη προσωπικότητα, δύσκολη προσωπικότητα τότε, με τον τρόπο που θα σου μιλήσει, αλλά εμένα ποτέ αυτό δεν με πτώησε. Δηλαδή, ο τρόπος που θα σου μιλήσει μπορεί να ήταν καμιά φορά και λίγο περίεργος και λίγο παράξενος και λίγο αυστηρό και με ένα βρεσίδι λίγο παραπάνω, ας το πούμε. Αλλά θεωρώ ότι όλα αυτά, επειδή καταλαβαίνεις τον άλλον που έχεις απέναντί σου, με ποιο τρόπο το λέει, το δέχεσαι και το παίρνεις κιόλας. Το κρατάς μέσα σου για να μπορέσεις, ξέρεις, να γίνεις καλύτερο. Να μιλήσω για τον Κώστα τον Κατσουράνη, ο οποίος ήταν αρχηγός τόσα χρόνια, δηλαδή τα 4 χρόνια που ήμασταν για το Ιβαγόρ ήταν μία χρονιά. Με τον Κατσουρί ήμουν 4 χρόνια, ο Λιμπερόπουλος το ίδιο. Αλλά θεωρώ ότι ο Τράι, ο Βέλλας δηλαδή, όπου είναι ένας άνθρωπος οι οποίοι κάθισε και τον Τράι μπορείς να κάτσει και με αυτούς ώρες να μιλάς και να σου δίνει συμβουλές. Ο Κατσουρά έχει τον δικό του τρόπο, ο οποίος είναι σαν να είμαστε στο καφέ και να μιλάμε και θα σου τα πει και χύμα. Οπότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι εμένα με βοηθήσαν πάρα πολύ. Δηλαδή ακόμα και τώρα. Ειδικά με τον Τράι και με τον Κάτσο, τους έχω πάρει πολλές φορές τηλέφωνο για το τι πρέπει να κάνω εγώ την καριέρα μου, εννοώ προπονητικά τώρα που ξεκίνησα, να ζητήσω μια συμβουλή. Άρα θεωρώ ότι είχα πολύ μεγάλες ηγετικές φυσιογνωμίες, οι οποίες με κάνανε πολύ καλύτερο εννοώ ποδοσφαιρικά. Αυτός που με πίστεψε δεν έχει να κάνει, που με πίστεψε περισσότερο, θα σου πω ότι είναι ο Στέλιος ο Μανολάς, ο οποίος αυτός με βοήθησε, μάλλον
αυτός με πίστεψε περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο πριν πάω στην ΑΕΚ, ο οποίος ήταν τεχνικός, ήταν προπονητής στην Εθνική Ελπίδων τότε, και ήρθε στην προεδρευτική και με πίστεψε, με είδε, δηλαδή με διάλεξε και πήγα στην Εθνική Ελπίδων και από εκεί πήγα στην ΑΕΚ. Είναι αυτός ο οποίος ξέρω ότι πίεσε και κάλεσε τον Μπάγκερ στην αρχή να με δει και να αποφασίσει για το αν είμαι καλός έτσι ώστε να μπορέσω να πάω στην ΑΕΚ. Άρα θεωρώ ότι ο Στέλιος ο Μανουλάς είναι αυτός ο οποίος πίστεψε από την πρώτη μέρα που με είδε περισσότερο από τους εμπειρογνώμονες άλλους. Μετά από την πορεία σας στην ΑΕΚ, άνοιξε ένα εξίσου πολύ σημαντικό κεφάλαιο για εσάς, το οποίο διαδραματίστηκε στην Ιταλία, που εν μέρει και όπως φάνηκε, η Ιταλία για εσάς έγινε το δεύτερο σας ποδοσφαιρικό σπίτι. Θα ήθελα να μου πείτε λοιπόν πώς προέκυψε η μεταγραφή στην Πολόνια, πώς συνέβη αυτό? Είμαι ελεύθερος από την ΑΕΚ και ήρθε μια πρόταση με στο μάνατζερ για την Πολόνια. Στόχος μου ήταν να φύγω εξωτερικό, δηλαδή το ήθελα, το συζητούσα τον μάνατζερ και έλεγα ότι αν υπάρξει κάτι, θέλω δηλαδή σαν προτεραιότητα να θέσουμε το εξωτερικό. Ήταν εποχές όπου ήταν δύσκολο να βγει ένας Έλληνας ποδοσφαιριστής στο εξωτερικό, αλλά ήταν μόλις είχε ανοίξει η πόρτα, ώστε πούμε, γιατί τα παιδιά του 2004 αυτό που κατάφεραν, έδωσαν, ξέρεις, άνοιξαν την πόρτα να μας βλέπουν τελείως διαφορετικά προς τα έξω. Έτυχε ο άνθρωπος ο οποίος θα με διαλέξει από την Πολόνια να είναι ένας τεχνικός διευθυντής, ο οποίος είναι αυτός ο οποίος είχε πάρει όλους τους Έλληνες που είχαν περάσει από Ιταλία, τον Ζαγοράκη τότε στην Πολόνια, τον Βέλα και άλλα παιδιά που είχαν περάσει τότε και είχαν υπηρετήσει στην Ιταλία. Οπότε ήταν αυτός τεχνικός διευθυντής τότε και θυμάμαι ότι είχα την πρόταση και θεωρώ ότι ήμουν πάρα πολύ τυχερός και να κάνω αυτήν τη σωστή επιλογή στην Πολόνια, γιατί θεωρώ ότι ήταν όνειρο ζωής, αυτό που είναι κατά τη διάρκεια, ένα από τα όνειρά μου, γιατί ξέρεις, όταν κάνεις τα βήματα, μετά μπαίνουν καινούργιοι στόχοι, καινούργια όνειρα. Οπότε το όνειρο έτσι να μπορέσω να φύγω εξωτερικό και να πάω στην Ιταλία, όπου και σαν θέση ήταν κάτι το οποίο το ήθελα πάρα πολύ, γιατί με κάλυπτε. Σχολή στην Άμενα, ξέρεις, Ιταλική Αυτό σχολή. ήταν το επόμενο που θα σας ρωτούσα. Πώς σας εξέλιξε εσάς, γιατί αυτό ήταν η σχολή? Πάρα πολύ και άλλαξα ποδοσφαιρικά ένα 80%. Δηλαδή, για να καταλάβεις. Θεωρώ ότι θα βλέπουν τελείως διαφορετικά από ό,τι κατηγορούν εμείς. Όχι μόνο εμείς, αλλά θα βλέπουν και σε άλλες χώρες που δεν έχουν τόσο πολύ την ιταλική τακτική, ας το πούμε, την αμυντική τακτική, ας πούμε, όπως την βλέπουν αυτοί. Τη βλέπουν τελείως διαφορετικά και τη βλέπουν πάρα πολύ πάνω σε αυτό. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει να παίξει αμυντικά. Αλλά ήταν σχολείο, γιατί πήγαινα σε μια χώρα όπου η Ιταλία ταιριάζει πάρα πολύ στα δικά μας γούστα, ας το πούμε, τη δικιά μας κουλτούρα, την ελληνική. Οπότε ήταν ένα ευχάριστο βήμα, το οποίο η ιστορία έγραψε 10 χρόνια. Ναι, ήσασταν όντως 10 χρόνια εκεί και θέλω να μου πείτε ποιες διαφορές εντοπίσατε αμέσως ανάμεσα σε ελληνικό και ιταλικό ποδόσφαιρο. Εντάξει, οι διαφορές δεν είναι ότι πήγα από μια μικρή ομάδα, ξέρεις, πήγα από την ΑΕΚ. Άρα έφευγα από μια μεγάλη ομάδα και πήγα σε ένα πολύ μεγάλο, δεν θα πω σε μια μεγαλύτερη ομάδα από την ΑΕΚ, γιατί η ΑΕΚ είναι ένα υψηλού επίπεδου ομάδα, είναι top club. Θεωρώ ότι ακόμα και μπορεί να είναι και πιο πάνω από την Πολόνια, αλλά σαν πρωτάθλημα είμαστε πολύ πιο χαμηλά. Το πρωτάθλημα της Serie A ήταν σε καλό επίπεδο τότε. Μεγάλες ομάδες, οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές τότε. Η κουλτούρα δεν θα πω ότι διαφέρει ο τρόπος προπόνησης. Ο τρόπος προπόνησης είναι ένας τελείως διαφορετικός, ήταν πολύ πιο έντονος, γιατί άλλη στόχη η ομάδα της ΑΕΚ, τελείως διαφορετική προπόνηση. Αλλά θεωρώ ότι ο τρόπος με τον οποίο ζουν ολόκληρη τη βδομάδα και η ένταση η οποία έχει με προπονήσεις και όλα αυτά είναι τελείως διαφορετική, γιατί είναι πολύ πιο δύσκολο το πρωτάθλημα, ειδικά τα έκκληση. Ποιος ήταν ο πιο δύσκολος επιθετικός που αντιμετωπίσατε στην Ιταλία? Στην Ιταλία θεωρώ, ο Ινζάκη.
Ο Πίπο. Ο Πονιζάκη το θεωρώ από τους πιο δύσκολους, γιατί είναι ένας παίκτης ο οποίος, να πούμε και στα παιδιά του, μιλάμε για εποχές όπου δεν υπήρχε βάρα. Άρα είναι τελείως διαφορετικές εποχές, τελείως διαφορετικό ποδόσφαιρο. Ο Πονιζάκη είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έπαιζε στο offside, τότε ξέρεις πρέπει να είσαι συνέχεια συγκεντρωμένος, άρα η συγκέντρωση η οποία έπρεπε να έχω το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή ξεπερνούσε τη συγκέντρωση που θα έπρεπε να έχουμε κάποιους άλλους επιθετικούς. Άρα γι' αυτό το λέω. Πάρα πολύ δύσκολος ο Πίπρο, πάρα πολύ δύσκολος ο Τέβες, που ήταν στη Juventus τότε, που ήρθε και αναγεννήθηκε πάλι από τη Manchester City. Και ο λόγος που το λέω είναι ακριβώς για αυτό που είπα, που ανέφερα πριν, ότι η συγκέντρωση θα έπρεπε να είναι, αν σε κάποιο παιχνίδι πρέπει να είναι το 100%, εκεί έπρεπε να είναι πολύ περισσότερο. Γιατί δεν παίζουν αυτό που είπα. Είναι η ένταση του παιχνιδιού συνέχεια και το site του έπαιζε συνέχεια. Μετά άνοιξε μια ακόμη πόρτα για εσάς, που είναι η πολύ αγαπημένη σας Ελλάς Βερόνα, όπου ο κόσμος εκεί σας αγάπησε εξίσου πάρα πολύ. Αν δεν κάνω λάθος, φορέσατε και το περιβρεχόνιο έτσι. Και θα ήθελα να μου πείτε πώς κερδίζεται ο σεβασμός και η αγάπη από έναν Έλληνα παίκτη σε μια ξένη ομάδα. Πώς συνέβηκε? Για το περιβραχιόνιο το πήρα από τη δεύτερη χρονιά και στην Πολώνια. Κάτσε, όμως στην Ελλάδα σας αγάπησαν πάρα πολύ στην Ελλάς Βερόνα. Όχι, θα σου πω κάτι. Αγαπήθηκα εξίσου το ίδιο και στην Πολώνια, γιατί πραγματικά η φιλαθλική είναι τόσο ρομαντική, είναι τόσο, τους αποκαλώ πολύ elegant φιλάθλους, με αυτήν την έννοια τους αποκαλώ εκεί. Πέρασα απίστευτα στην Πολώνια, δεν μπορώ να πω ότι δεν πέρασα απίστευτα και ακόμα έχω σχέσεις. Είναι μια πόλη την οποία την αγάπησα, την οποία έχω πάρα πολύ καλή σχέση. Είναι η μόνη ομάδα που κατάφερα και πήγα να παρακολουθήσω αγώνα όταν ήμουν τιμωρημένος στην Κούρπα με τους Ούλτρας. Δεν έχω ξαναπάει σε άλλη ομάδα, για να καταλάβετε πόσο δεμένοι είμαστε. Με τη Βέγγια Guardia τότε έχω ακόμα καλές σχέσεις και επαφές. Η Βερόνα μπήκε στη ζωή μου, ναι, ας το πούμε, σε μια έτσι δύσκολη φάση της ζωής μου, λόγω του ότι προερχόμουν, να ξέρεις, από την Αγγλία που είχα κάνει ένα διαλυματάκι από την Πολώνια που έφυγα και πήγα 6 μήνες στην Αγγλία, οπότε εκεί την πέρασα λίγο δύσκολα, οπότε έκανα τα πάντα για να επιστρέψω Ελλάδα, κάθισα 6 μήνες στην Τζεζένα και ήρθε η Ελλάς Βερόνα, όπου το ήθελα, γιατί ήθελα, ξέρεις, για μένα ήταν περίεργο το να φεύγω από μια ομάδα και να μην μπορώ να στεριώσω, ξέρεις. Γιατί από όπου ήμουνα, έμενα χρόνια. Είχα πολύ καλή σχέση. Οπότε υπήρχε, ξέρεις, αυτό το να συνεχίσω και στην Πολώνια. Έγινε πρόταση να συνεχίσω και δεν συμφώνησα εγώ. Άρα για μένα το να ξαναβρω, ξέρεις, την ισορροπία που ήθελα, ξέρεις, και για να είμαι σε μια πόλη και όχι να αλλάζω κάθε 6 μήνες και να μεταφέρω την οικογένεια. Η Ελλάς Βερόνα θεωρώ ότι ήρθε την κατάλληλη στιγμή, παρόλο που από τη Serie A έπρεπε να ξαναπάω πάλι στη Serie B, στη δεύτερη κατηγορία. Αλλά η επιλογή μου ήταν να πάω σε ομάδα που ξέρω ότι θα κάνει το ίδιο. Άρα για μένα το να πάω σε μια ομάδα που λέγεται Ελλάς και γνωρίζοντας την ιστορία, μαθαίνοντας την ιστορία από πίσω, ξέρεις, ήταν πολύ τιμητή, το ήθελα, ξέρεις, το γούσταρα να το πω έτσι. Ξέρεις, να αγωνιστείς σε μια ομάδα που αποκαλείται Ελλάς. Άρα για μένα ήρθε αυτό που είπα έτσι την κατάλληλη στιγμή. Δέχτηκα, ναι, αγαπήθηκα, το αγάπησα, έγινα μέλος αυτής της ομάδας, είμαι ακόμα μέλος αυτής της ομάδας, για τους λόγους τους οποίους θα αναπτύξουμε μετά, θεωρώ. Άρα, ναι, η Ελλάς Βερόνα είναι μέσα στο αίμα μου. Για να καταλάβω, δεν ξέρω πότε θα γίνει η συνέντευξη, αλλά την επόμενη εβδομάδα θα πάω πάλι εκεί. Πολύ ωραία. Άρα, συμπερασματικά συμφωνείτε στο ότι η Ιταλία, γενικότερα το κεφάλαιο Ιταλία, σας άλλαξε περισσότερο ως άνθρωπο παρά ως παίκτη σε μερικά σημεία? Τι είναι ότι με άλλαξε, είναι ότι νιώθω περισσότερο Ιταλό και στο κομμάτι το ποδοσφαιρικό, όπως και ακόμα και στην κουλτούρα του, στον τρόπο ζωής. Θεωρώ ότι είμαι Ιταλός παρά
παρά Έλληνες, ας πούμε, ακόμα και στην καθημερινότητά μου σε αυτό το κομμάτι, γιατί μου άρεσαν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία, ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο ζουν εκεί. Άρα τι κρατάτε περισσότερο από όλα τα χρόνια που ζήσατε εκεί? Σίγουρα ότι αυτό που είπες ότι με άλλαξε πάρα πολύ σαν άνθρωπο, ναι, με εξέλιξε, ναι. Ότι ο τρόπος με τον οποίο βλέπουν το ποδόσφαιρο, το βλέπουν έντονα όπως τον βλέπουμε κι εμείς. Εδώ στην Ελλάδα θα πω. Αυτό που κρατάω περισσότερο είναι ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρονται απέναντι σε ένα ποδοσφαιριστή περισσότερο από ό,τι προσωπόμαστε εμείς εδώ. Νιώθω περισσότερο ξένος στην Λάρισα από ό,τι νιώθω εκεί, και αυτό είναι κάτι το οποίο με στεναχωρεί δυστυχώς. Οπότε καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει περισσότερο πράγμα αλλά συγχρόνως να σε κάνει να νιώθεις και άσχημα, ότι σε σέβονται και σε αγαπούν περισσότερο εκτός από τις πόλεις σου. Δηλαδή, αυτό θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο μπορώ να το πω ξεκάθαρα και το ζω κάθε φορά που πηγαίνω στην Ιταλία. Άρα υπάρχει ακόμη ένα όμορφο συναισθηματικό δέσμο. Δεν υπάρχει λόγος, θεωρώ, να φύγει αυτό το συναισθηματικό. Ξέρεις, δεν είναι... είναι φυσιολογικό να υπάρχει τα πράγματα. Όταν ζεις τόσα χρόνια σε μια χώρα και ζεις σε πόλεις έτσι τόσα πολλά χρόνια, είναι φυσιολογικό να υπάρχει το δέσιμο. Να νιώθεις ένα με την πατρίδα, να νιώθεις ένα με τον κόσμο. Γιατί αυτό που είπα, κάθε φορά που θα πάω εκεί, με κάνουν να νιώθω ότι είναι σπίτι μου, κάτι το οποίο πολλές φορές το ίδιο στο σπίτι δεν είναι. Κατανοητό. Εσύ λοιπόν, Βαγγέλη, συνάντησες στην Εθνική, ας πάμε και σε αυτό το κομμάτι που έκανες μια μικρή αναφορά πριν, συνάντησες στην Εθνική σε μια πάρα πολύ ιδιαίτερη εποχή. Μπήκε στην ουσία μέσα σε αποδυτήριο που είχαν προσωπικότητες όπως ανέφερες και εσύ, τον Ζαγοράκη, τον Καξιράνη, τον Βέλα, τον Φίσα. Υπήρχε κάποιο δέος για σένα ως ένας παίκτης που ήσουν ο νεότερος εκείνη τη χρονιά? Θαύμαζες κάποιον από εκείνη τη γενιά έντονα? Δεν θα πάω. Θαύμαζα, γιατί όχι, δεν έχω τέτοια. Η αλήθεια είναι ότι είμαι λίγο, ξέρεις, όσο ήμουν ποδοσφαιριστής, ήταν το ποδόσφαιρο η δουλειά μου. Ναι, μεν το αγαπάω, το λατρεύω, αλλά για μένα ήταν δουλειά. Μετά από ένα σημείο και μετά είναι η δουλειά σου, ναι. Οπότε μόλις τελείωνε, δεν έβλεπα. Αποστασιοποιός. Τελείως. Όταν λέμε τελείως. Οπότε γενικά δεν είμαι και πολύ, ξέρεις, δηλαδή αν πούμε ποιος ήταν το είδωλό μου, θα σου έλεγα, επειδή ήμουν φάνη της Ολλανδίας τότε, Τσιρικάς, της Ολλανδικής σχολής, είναι ο Βάμπα. Γιατί να ήμουν και επιθετικός, δεν ήμουν αμυντικός έγινα στην πορεία. Ήταν ο Βάμπα. Άρα ποτέ δεν είχα, ξέρεις, και άρα δεν ήμουν λάτρης γενικά να έχω είδωλα, ξέρεις. Δεν θέλατε πρότυπο. Ναι, δεν είχα. Δεν μπορώ να πω ότι είχα πρότυπο το ένα άλλο, αλλά... πίεση, επειδή ίσως να σας καθόριζε το πρότυπο και να σας άλλαζε? Όχι, είμαι εγώ και εγώ, ξέρεις. Έτσι το είχα τέτοιο, αλλά όχι, ούτε αυτό. Ξέρεις, ήταν αδιάφορο, πώς να σου το πω. Δηλαδή δεν έχω να σου πω ότι κάποιος, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ να δίνω ξέρεις, να κάθομαι να τους ακούω. Τους θαύμαζα όλους, δηλαδή καταλαβαίνεις πώς το λέω. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι είδωλό μου ή πρότυπό μου, αλλά όλοι αυτοί οι άνθρωποι τους θαύμαζαν. Γιατί από όλους είχα κάτι να πάρω. Δηλαδή όταν θα μου μιλούσαν θα τους κοιτούσα στα μάτια. Καταλάβεις, δεν ξέρω τι και πώς, δεν είμαι σνόμπ σε αυτό, δεν είναι ότι δεν γουστάρω κανέναν ή ότι δεν έχω πρότυπο ή έχω, όπως είπες, τον εαυτό μου, όχι, δεν έχω τον εαυτό μου πρότυπο. Είμαι ένας χαρακτήρας, ξέρεις, ο οποίος, όπως και με τις φανέλες και όλα αυτά, δεν θα πήγαινα να πάρω φανέλες από άλλους ποδοσφαιριστές, δεν με ένοιαζε. Άρα δεν έχετε στην κατοχή σας, γιατί και αυτό ήθελα να σας το ρωτήσω, αν έχετε ανταλλάξει με κάποιον. Έχω ανταλλάξει. Γιατί έχει τύχει να ανταλλάξουμε. Και αν την κρατάτε ακόμη? Έχω, μην με ρωτήσεις τι. Δεν θυμάστε. Ναι. Έχω κρατήσει μερικές, όπως έχω αλλάξει όταν αγωνιστικά με την ΑΕΚ στο Champions League. Αλλά πιο πολύ σαν τη διαδικασία, ξέρεις. Όχι γιατί έπρεπε οπωσδήποτε να πάω
να αλλάξω. Το θέλατε, ήταν διαδικαστικό. Ναι, οκ. Ξέρεις, δεν είναι αυτός ο οποίος θα κάνω τα πάντα για να πάω να αλλάξω εμφάνιση. Ας πούμε, έχω αλλάξει με τον Μπουρδίσο στο Μοντιάλ της Αργεντινής, γιατί ένιωθα σεβασμό απέναντί του για την ίδια θέση και αγωνιζόμασταν αντίπαλοι στην Ιταλία. Άρα, επειδή είχαμε βρεθεί τόσες πολλές φορές στην Ιταλία, ξέρεις, ήθελα να ανταλλάξω μαζί του. Ξέρεις, καμιά φορά πάει και αυτόματα. Αλλά δεν θα το προγραμμάτιζα ότι πρέπει να αλλάξω οπωσδήποτε, ξέρεις, εμφάνιση με τον Ιμπραήμ. Γιατί ποιος είναι ο στάρ αυτής της ομάδας, ο Τάδε, θα να αλλάξω με αυτόν που θα κάνουν περισσότερο. Όχι, μπορεί να άλλαζα, ξέρεις τι, με αυτόν ο οποίος θα τέριαζε στα δικά μου, στη δικιά μας νοοτροπία. Ναι, άρα τις περισσότερες φορές την διαθέσει, ας το πούμε, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο, ναι. Θέλω Αν να το σκεφτώ, μου τώρα το πείτε, σκέφτομαι και στο απαντώ. από εκείνη τη γενιά, ποιος ήταν πιο απαιτητικός συμπαίκτης και ποιος ήταν εκείνος που λειτουργούσε σαν σιωπηλός αρχηγός στα αποδυτήρια. Για την εθνική μιλάμε τώρα. Σοπηλός, Κοίτα, σοπηλός αρχηγός, ναι. Δεν ξέρω. Κοίτα, για μένα ο Κατσούρη ήταν ο άνθρωπος ο οποίος είναι για μένα ο αρχηγός, ο οποίος ήταν ο ιδιότροπος, ας το πούμε, ο τρόπος με τον οποίο θα σου μιλήσει, θα σε έβριζε. Δεν θέλω να πω τι και πώς. Αλλά σε έβριζε. Μπινερίκι, Και ήταν το τόσο απλά. ενθαρρυντικό γι' αυτό. Ναι, αλλά ήταν συμπαίκτης μέσα και αλλιώς και στην ΑΕΚ χρόνια. Δηλαδή τον γνώριζα τον Κώστα, ξέρω τι άνθρωπος είναι, ξέρω τον τρόπο του. Δυστυχώς κάτι τέτοιο τώρα, αν θα το πετύχεις, μπορεί να παρεξηγηθεί. Εκείνες οι εποχές ήταν. Γιατί έπρεπε να μπει στη διαδικασία. Ο καθένας έχει το χαρακτήρα του. Τι σημαίνει ότι πρέπει να συνδυλάει άλλο ελληνικά. Ο Κώστας είχε τον τρόπο του, αλλά ήταν τόσο πραγματικός αυτός ο τρόπος και αληθινός, όπου ο στόχος του ήταν πάντοτε για να σε κάνει καλύτερο εσένα και να σε ξυπνήσει. Άρα θεωρώ ότι ο Κώστας για μένα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εμένα με επηρέασε πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Κάποια πράγματα είναι τελείως διαφορετικά, τα κάνω με τελείως διαφορετικό τρόπο εγώ, γιατί είμαι τελείως διαφορετικός χαρακτήρας εγώ. Κάποια πράγματα τα κάνω με τον ίδιο τρόπο που μπορεί να τα έχει κάνει ο Κώστας. Απλά λέω τον Κώστα γιατί ο Κώστας ήταν όλα τα χρόνια που ήμουν στην Εθνική, ήμασταν μαζί. Ο Λίμπε, ας πούμε, θα πω το Λίμπε στο πιο ήσυχο, ας το πούμε, στο πιο αθόρυβο. Στο πιο αθόρυβο και στο πιο παικτικό μέσα. Αν και παίξαμε λίγο στην Εθνική με τον Νίκο. Αλλά σαν αθόρυβο, ξέρεις, to the point που λέμε, αυτό που θα σου πει, θα σου το πει ακριβώς έτσι όπως είναι, χωρίς να ξεφύγει, χωρίς να σε προσβάλλει, ενώ ο Κώστας μπορεί να σε προσβάλλει εκείνη τη στιγμή, σχέτως σαν εγώ δεν ένιωθα ότι με προσβάλλει. Αν τα άκουγες εσύ όμως, θα έλεγες σε προσβάλλει. Ενώ εγώ που το γνωρίζω, θα έλεγα ότι δεν με προσβάλλει. Αυτός είναι ο χαρακτήρας του, εγώ τον έχω αποδεκτεί, ξέρω πώς το λέει και γιατί το λέει, οπότε το αποδέχομαι, ξέρεις. Άρα, αν ψάξω να βρω λίγο το αντίθετο, θα έλεγα ο Νίκος Λιμπερόπουλος, ο οποίος, γιατί τους είχα και τους δύο στην ΑΕΚ, οπότε μπορώ και τους ξεχωρίζω. Και τους γνωρίζετε. 2005, FIFA Confederation Cup. Πόσο σουρεαλιστικό ήταν βασικά για τον νέο τότε Βαγγέλη να βλέπει την Ελλάδα απέναντι σε υπερδυνάμεις παγκοσμίου ποδοσφαίρου να πετυχαίνει κάτι ακατόρθωτο ως πρωταθλητές Ευρώπης. Ναι. Ξέρεις τι, ήμουν στη φάση που εγώ ήμουν στην Εθνική Ελπίδα και εμείς ήμασταν αυτή η γενιά η οποία περίμενε, ξέρεις, το βήμα πότε θα βρεθούμε στην Εθνική Ανδρών. Οπότε για μας ήταν, ξέρεις τι, αυτό που κατάφερε, εντάξει, θα συζητάμε ότι καταφέραμε κάτι το οποίο δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναγίνει. Άρα για μας όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι ήρωες. Είναι πρότυπα, είναι δάλματα, πες το όπως θέλεις. Όλες αυτές τις λέξεις πρέπει να τις βάλεις μέσα. Μας κάνει γνωστούς σε όλο τον κόσμο. Άρα εγώ ήμουν από πίσω ένα παιδί το οποίο έβλεπε ότι τώρα η επόμενη γενιά που έρχεται, αυτός που θα φορέσει μάλλον τη φανέλα της εθνικής ομάδας, ο οποίος έχει ένα βάρος παραπάνω. Είναι αυτό το οποίο και θεωρώ ότι για 10 χρόνια το βγάλαμε στο. Όσοι αγωνιστήκαμε στην εθνική ομάδα για τα επόμενα 10 χρόνια, θεωρώ ότι καταφέραμε και κρατήσαμε, ας το πούμε, τη σημαία ψηλά
για 10 χρόνια. Παρόλο που δυστυχώς δεν βοήθησε κανείς όλο αυτό, έτσι ώστε η χώρα μας να μπορέσει να είναι καλύτερη, μετά από την επιτυχία δηλαδή, να μπορέσει να γίνει καλύτερη ποδοσφαιρικά, οργανωτικά σε όλα τα επίπεδα. Εκείνη η επιτυχία, όπως είπατε, είχε κάποιο στοιχείο το οποίο δεν φαινόταν ξεκάθαρα προς τα έξω. Ποιο στοιχείο θεωρείτε ήταν εκείνο που την έκανε να ξεχωρίσει εκείνη τη χρονιά την Ελλάδα και πέτυχε αυτό το κάτι το ακατόρθωτο? Το οικογενειακό κλίμα. Τίποτα παραπάνω. Ένας άνθρωπος ο οποίος κατάφερε, έδεσε όλες αυτές τις προσωπικότητες και μιλάει τον Ρεχάγκε, όπου πήγε μέσα στα πολιτήρια, επειδή έτυχε να είμαι με τον Ότο, αυτός θα με καλέσει πρώτη φορά και μαζί του να παίξω δηλαδή, επειδή έτυχε να ζήσω τα αποδυτήρια των παιδιών το 2004, το 2008 δηλαδή και πήγα στην Εθνική, το 2009, ήμουνα πάνω στην αλλαγή, ας πούμε, κάποιων ποδοσφαιριστών από τότε για να έρχονται εκεί. Η νέα γενιά που ήρθαν. Όχι με πολλές αλλαγές, αλλά να έρθουν η νέα γενιά. Επειδή έτυχε να είμαι στις αλλαγές αυτές και να είμαι στα αποδυτήρια με όλους αυτούς, ο Ρεχάγκε ήταν αυτό το αυστηρό άτομο, ο οποίος είναι ξεκάθαρος μαζί σου, πολύ κοντά μαζί σου με τον τρόπο του, αλλά πολύ μακριά κιόλας. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα σου πει αυτό το πράγμα. Εμένα μου είπε ότι και καλά αγωνίζομαι, μου λέει σήμερα αγωνίζεσαι, βασικός. Δεν υπάρχει άλλη ευκαιρία, αυτή είναι η ευκαιρία σου. Ή την βγαίνεις από τα μαλλιά, ή δεν θα είσαι τόσο απλά. Τόσο ξεκάθαρα. Πώς θα μπορεί να νιώσει ένας να πει ότι σήμερα, αν δεν πάει καλά, δεν ήθελα να είναι στην εθνική ομάδα. Άρα θεωρώ ότι όλο αυτό το κλίμα το οποίο δημιούργησε ο Ότο τους έφερε όλους πάρα πολύ κοντά, γιατί ήταν τα χρόνια τα οποία υπήρχαν πολλά προβλήματα μεταξύ των παικτών. Γιατί μιλάμε για γενιά αυτό που είπαμε, όπως είπα και στην ΑΕΚ, που ήταν όλοι legends. Όταν είσαι στην εθνική και όλοι αυτοί είναι οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές και αγωνίζονται στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στην ΑΕΚ, στις μεγάλες ομάδες, το να τους ενώσεις όλους μαζί και να καταφέρεις να βγάλεις το 100% είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά εκείνες τις εποχές. Άρα το ότι κατάφερε και το έφτασε να τους ενώσει όλους αυτούς και να καταφέρει με τα προβλήματα τα οποία μπορεί να υπήρχαν μέσα, ενώ τα προσωπικά τους να μην φαίνεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο και να βγάζουν όλοι ο ένας να παίζει για τον άλλον, θεωρώ είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα το οποίο θα μπορούσε να έχει καταφέρει. Σε εθνικό επίπεδο πάλι, ποιος ήταν ο πιο δύσκολος αντίπαλος που αντιμετωπίσει? Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε αναγκαστικά το Μέση. Γιατί παίξαμε στο Μουντιάλ το 10, αλλά επειδή το ζήσαμε και αυτό, θεωρώ το Μέση. Ναι. Πολύ ωραία. Και θέλω να μου πείτε, να μοιραστείτε εδώ μαζί μας, μία στιγμή από την αποστολή της Εθνικής που δεν έχετε πει ποτέ, ένα μικρό story time. Εμένα βρήκες. Κάτι, μια μικρή αναδρομή. Κοίτα, θεωρώ πρώτον ότι είμαι ο ακατάλληλος τύπος όπου θα μπορέσει να μιλάει για ιστορίες τέτοιο. Επειδή βλέπω γενικά πολλές συνεντεύξεις παιδιών και πρώην συμπαικτών ή οτιδήποτε. Πού τα θυμούνται. Ναι, και λέτε ποτέ. Εγώ γιατί δεν τα κρατάω. Και θεωρώ ότι είμαι ο ακατάλληλος τύπος ο οποίος, ναι, δεν ξέρω. Πού δεν το έλεγα. Δεν είναι τόσο. Δεν έχω. Ξέρεις, δεν πάει. Μπορεί να, άμα ξεκινήσουμε να συζητάμε με τέτοιο, να μου έρχονται στο μυαλό. Αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάτι το οποίο με την εθνική θα μπορούσε. Μα ναι, θα μπορούσε, ναι. Η πιο ωραία στιγμή θεωρώ και περίεργη ήταν όταν, αν θυμάμαι καλά, το 2014, πηγαίναμε στο Μουντιάλ. Είχαμε και Φερνάντο Σάντος, μέχρι και τελευταία στιγμή προσπαθήσαμε είχε γίνει ένα θέμα με τα εισιτήρια τότε και είχαμε μείνει στην Αμερική και ψάχναμε να βρούμε αεροπλάνο για να φύγουμε για να προλάβουμε την πτήση, για να προλάβουμε την αποστολή. Δεν είναι να προλάβεις την πτήση. Θα πρέπει να βρεθείς οπωσδήποτε συγκεκριμένη μέρα, είναι το deadline, να το πούμε, για να βρεθείς εκεί, αλλιώς είσαι εκτός Μουντιάλ. Και εμείς ήμασταν στην Αμερική, θυμάμαι στη Νέα Υόρκη, τότε που είχαμε πάει για τα φιλικά, για προετοιμασία για να μπορέσουμε να πάμε του. Και κάτι είχε γίνει με το αεροπλάνο και ψαχνόμασταν τώρα και μαλώναμε με την Ομοσπονδία. Με το αεροπλάνο, άστα να πάνε. Μέχρι τελευταία στιγμή λέμε: θα βρεθούμε, θα πάμε Ελλάδα, δεν θα πάμε στο Μουντιάλ.
και τέτοια, εντάξει. Ναι, τρέλα. Πάλι καλά, όμως Καταφέραμε. Και πήγε και καλά. Και πήγε καλά. Οπότε όλα, κάθε εμπόδιο για καλό είναι. Κοίτα, στον Έλληνα να ξέρεις, το πολύ το οργανωμένο δεν πάει. Δεν του ταιριάζει. Έχουμε μια χαλαρή νοοτροπία. Ο Έλληνας δεν είναι οργανωμένο πάρα πολύ, αλλά στα δύσκολα έχει δείξει ότι καταφέρνει. Γίνεται γίνεται οικογένεια και καταφέρνει κάτι το οποίο δεν περιμένει κανείς. Και σε αυτό θεωρώ ότι το έχουμε στο DNA μας. Ο Έλληνας έτσι, όταν τον απορρίπτεις ή λες ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει, τότε για κάποιο λόγο ενώνεται και καταφέρει και είναι πράγματα που δεν περιμένει κανείς. Πέρα από τον αθλητισμό όμως, τις προσωπικές θυσίες, τα κύπελα και όλα που δημιουργούν μια επιτυχημένη πορεία, υπάρχει και η προσωπική ζωή και ένα ιδιαίτερο προσωπικό βίωμα για εσάς που καταφέρατε να διαμορφώσετε αυτό το πόνο σε ένα έργο προσφοράς, θα μπορούσαμε να πούμε. Και φυσικά μιλάω για την απώλεια του αδερφού σας και θα ήθελα να μου πείτε, επειδή ζήσατε πάρα πολύ δύσκολα μετά από αυτό το σκηνικό, πώς ήταν εκείνη η εποχή, σας άλλαξε κάτι εκτός γηπέδου, αναθεωρήσατε για πολλά πράγματα στη ζωή? Ναι, είναι φυσιολογικό να αναθεωρείς πράγματα, γιατί βλέπεις ότι δεν είμαστε τίποτα. Όταν λέμε τίποτα, από τη μια μέρα στην άλλη μπορεί να μην υπάρχουν. Η αλήθεια είναι. Άρα σίγουρα τα βλέπεις τελείως διαφορετικά. Απλά θεωρώ ότι καμιά φορά τα βλέπουμε, ξέρεις, λίγο διαφορετικά συγκεκριμένες στιγμές. Όταν πάλι έρχονται τα δύσκολα και αυτό πιάνω και εγώ τον εαυτό μου πολλές φορές, ακόμα και τώρα. Να λέω, καμιά φορά, ξέρεις, Ευαγγέλη, εντάξει, μην ασχολείσαι και τόσο πολύ με το συγκεκριμένο πράγμα. Υπάρχουν πιο σοβαρά πράγματα. Άρα είναι φυσιολογικό να τα αφήνουμε πολλές φορές, ξέρεις, να ξεχνιόμαστε και να μπαίνουμε πάλι στην τοξικότητα της καθημερινότητας, ας το πούμε, και να ασχολούμαστε με μικροπράγματα. Σίγουρα τρως 2-3 καλά χαστούκια, σου έρχονται, είναι ένα μεγάλο χαστούκι αυτό και ένα δύσκολο, ας πούμε, μια δύσκολη στιγμή η οποία έτυχε στην οικογένεια, αλλά θεωρώ ότι δεν θα έπρεπε να κάνουμε κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο θα ήθελε ο ίδιος ο αδερφός. Άρα, επειδή ο ίδιος ο αδερφός μου θα ήθελε να είμαστε καλά όλοι μας και να μπορέσουμε έτσι να περάσουμε αυτό το μήνυμα το οποίο ήθελε, δημιουργήσαμε το Save More, το οποίο το ήθελε ο ίδιος, το συζητούσαμε τότε και δεν ήταν καλά. Να δημιουργήσουμε έτσι ένα σωματείο το οποίο απλά θα ενημερώνει τον κόσμο τι είναι να είσαι δότης μυαλού, τέλος πάντων. Θεωρώ ότι το καταφέραμε, υπάρχει ακόμα, το τρέχουμε μεταξύ μας φίλοι γνωστοί. Εδώ στη Λάρισα το τρέχει περισσότερο η αδερφή μου. Εγώ το τρέχω περισσότερο στην Ιταλία γιατί υπάρχει και εκεί. Οπότε ξέρεις ότι καμιά φορά όντως είναι... Ξέρεις τι, όταν είσαι ένας γνωστός αθλητής, ο οποίος, ας το πούμε, επώνυμος, για να το πω έτσι, κάτι το οποίο δεν μου αρέσει, καμιά φορά κρατάμε λίγο, ξέρεις, επειδή δεν ήμουν ποτέ κάποιος ο οποίος έβγαινε, ξέρεις, σόπις, οτιδήποτε, στα κανάλια, μπλα, τα πέτσα γενικά όλα αυτά. Προσπάθησα να βγω περισσότερο όταν δημιουργήθηκε όλο αυτό το πρόβλημα. Γιατί το όρισα ότι είναι ευκαιρία να εκμεταλλευτώ σε εισαγωγικά το όνομά μου και τις γνωριμίες μου και τη δουλειά μου και να μιλάω περισσότερο για αυτό το πρόβλημα, το οποίο ναι, καμιά φορά μπορεί να σε κάνει να κλείνεσαι περισσότερο, εμένα να άνοιξε σε χαρακτήρα περισσότερο, γιατί είπα καλύτερα να εκτεθώ για αυτό το πράγμα παρά να εκτίθεμαι για άλλου είδους πράγματα που δεν είναι σημαντικά. Άρα και επειδή πολλές φορές λέμε ότι πρέπει να βοηθάμε, πολύ μάλλον οι γνωστοί βοηθάνε και δεν θέλουν να το ξέρουν. Εγώ είμαι της άποψης να βοηθάμε και να το δείχνουμε κιόλας. Μας κάνει καμιά φορά να νιώθουμε λίγο ότι το κάνουμε για τη δημοσιότητα. Δεν το κάνουμε για τη δημοσιότητα, το κάνουμε απλά για να δείξουμε στον κόσμο ότι υπάρχει και αυτή η πλευρά, υπάρχει και αυτό το πράγμα. Άρα να κρατούσα κρυφό ότι είμαι εδώ τη συνελού των ετών αφετήρα και ναι, βοηθάω, αλλά το κρατάω κρυφό. Όχι, δεν θα σας το πω, γιατί θέλω να τραβήξω και εσένα και εσένα και εσένα και εσένα και ακόμα έναν και να του δώσω να καταλάβει ότι το να είσαι εδώ τη συνελού των ετών, ότι επειδή είμαστε γνωστοί και είμαστε πρότυπα και κάποιοι μας βλέπουν, μας παρακολουθούν, ειδικά τώρα με τα social, υπάρχει και η άλλη πλευρά, όπου θεωρώ ότι
το κυριότερο στη ζωή είναι, και ο λόγος που υπάρχουμε στη ζωή είναι για να βοηθάμε τους συνάνθρωπους. Με οποιονδήποτε τρόπο. Ο καθένας να κάνουμε έτσι κάτι καλό. Και γιατί θεωρώ ότι τσιτώνεσαι την επόμενη μέρα και νιώθεις λίγο πιο γεμάτος. Και ξανά πάλι στην τοξικότητα και ξανά πάλι στα προβλήματά μας, ο καθένας αυτά που έχει. Γι' αυτό λέω καμιά φορά, ξέρεις, σαν φάρμακο ζωής, μία στο τόσο να περνάμε από ένα νοσοκομείο, να μπαίνουμε λίγο μέσα, να βλέπουμε πόσο δύσκολα περνάει ο κόσμος, τι προβλήματα έχει ο κόσμος και να εκτιμάμε τελικά την ζωή που έχουμε σήμερα εμείς. έτσι ακριβώς το οξυγόνο με το οποίο αναπνέουμε κάθε μέρα και μπορούμε και ενώ κάποιοι άλλοι δεν μπορούν. Θεωρείτε πως το Save Moras είναι κάποιο από τα σημαντικότερα έργα που έχετε κάνει εκτός ποδοσφαίρου? Όχι, ένα το σημαντικότερο θα έλεγα. Γιατί, να σου πω κάτι, όταν με ρωτάνε τι κέρδισες όλα αυτά τα χρόνια και το δεύτερο, όχι, εντάξει, τα χρήματα, ναι. Εμένα τα χρήματα με βοηθήσανε πάρα πολύ στο να μπορέσω να βοηθήσω τον αδελφό να έχει μια καλύτερη θεραπεία. Τα χρήματα μόνο εκεί, έτσι, το να πάρεις ένα καλύτερο αυτοκίνητο ή να έχεις ένα κινητό καινούργιο, θεωρώ ότι είναι πάρα πιο σημαντικά πράγματα που υπάρχουν. Ναι, αυτό που κατάφερα και νιώθω περήφανος, θεωρώ ότι όλα τα χρόνια στο ποδόσφαιρο, όλα τα χρόνια μέχρι στιγμής που έχω καταφέρει αυτά που έχω καταφέρει, το ποδόσφαιρο με έκανε και καλύτερο άνθρωπο. Με βοήθησε στο να γίνω καλύτερος άνθρωπος μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες οι οποίες είχα. Οπότε πιστεύετε στη θεωρία ότι ο αθλητισμός αποτελεί τροχοπέδι, γιατί μπορεί να δώσει δύναμη σε άτομα και ελπίδα, σε άτομα που περνάνε αντίστοιχες δύσκολες καταστάσεις? Ο αθλητισμός πρότεινε έτσι αλλιώς από μόνο στην υγεία. Το ξέρουμε και όλοι μας πρέπει να το έχουμε μέσα μας στην καθημερινότητά μας. Ο επαγγελματικός αθλητισμός είναι κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο μπορεί να σε αρρωστήσει. Δεν είναι κάτι το οποίο θα σε κάνει καλύτερο στην υγεία σου. Ο επαγγελματικός αθλητισμός και του υψηλού επίπεδου, το ποδόσφαιρο στη χώρα μας ή οπουδήποτε, ειδικά στη χώρα μας, όπου τον Έλληνα τον έχουμε ειδικά πλέον με τα social, μπορεί να σε αρρωστήσει. Μετά από αυτή τη μεγάλη ιστορία και το προσωπικό κεφάλαιο αυτό για εσάς, τι θέλετε να κρατήσει ο κόσμος και τι πραγματικά κρατάτε εσείς? Από ποια πράγματα, την καριέρα μου. Όχι, από την προσωπική δοκιμασία και την... Δοκιμασία. Κοίτα, η δοκιμασία από μόνη της σου δείχνει το δρόμο, θα πω εδώ. Εντάξει, όταν βλέπεις ένας άνθρωπος, γιατί εγώ δεν είμαι τίποτα, εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχασε τον αδερφό μου. Δεν το πέρασα εγώ. Εγώ πέρασα δίπλα στον αδερφό μου την όλη διαδικασία σου. Η μητέρα μου το πέρασε ακόμα πιο δύσκολο. Γιατί ήταν εκεί. Εγώ δεν ήμουν εκεί. Στην Αυστραλία δηλαδή που το περνούσε. Εγώ ήμουν μακριά. Εγώ γενικά το έζησα λιγότερο από ό,τι το ζήσανε οι δικοί μου άνθρωποι δίπλα στον αδερφό μου. Δηλαδή όλα αυτά τα οποία πέρασε. Εμένα δεν με ήθελε κιόλας αυτό. Αλήθεια, δίπλα και για τον λόγο. Τι κρατάς? Θα κρατάς ότι στη ζωή το πιο σημαντικό είναι η υγεία μας, να έχουμε τους ανθρώπους δίπλα μας που μας αγαπάνε και τους αγαπάμε, να μπορούμε να σηκωνόμαστε και να περπατάμε στον δρόμο και να λέμε μια καλημέρα ακόμα και σε έναν άγνωστο, είναι ωραίο. Δεν είναι εύκολο, γιατί σου ξαναλέω, έχουμε μπει όλοι μέσα σε ένα κινητό και ασχολούμαστε, περπατάμε στον δρόμο και αντί να κοιτάμε δεξιά-αριστερά, είμαστε ικανοί να πέσουμε σε μια κολόνα γιατί κοιτάμε το κινητό. Άρα η ζωή από μόνη της έχει γίνει πολύ πιο τοξική από ό,τι ήταν. Ο συνάνθρωπος έχει γίνει πολύ πιο τοξικός από ό,τι ήταν. Έχει χαθεί αυτή η ρομαντική πλευρά της ζωής, κάτι το οποίο δυστυχώς επανέρχεται και έρχεται μπροστά μας και ξαναλέμε τελικά η ζωή είναι πολύ πιο ωραία. Όταν κοιτάμε τα πιο απλά πράγματα, ποια είναι τα πιο απλά πράγματα? Να έχεις ανθρώπους που σε αγαπάνε, σε στηρίζουν. Και αυτό που θα πω έτσι τόσο απλά είναι: βοηθήστε τον συνάνθρωπό σας, κάντε μια καλή πράξη. Γιατί θεωρώ ότι αυτό που είπα και πριν, ότι θα συμφωνήσει την επόμενη μέρα που θα νιώσει καλύτερο. Μετά από την πολυετή καριέρα που έχετε ως ποδοσφαιριστής, αποφασίσατε να περάσετε στο επόμενο στάδιο και να δημιουργήσετε μία ποδοσφαιρική ταυτότητα ως προπονητής όμως. Και τώρα πλέον η κάθε επιτυχία ή η αποτυχία έχει διαφορετικό αντίκτυπο και έχει σίγουρα δική σας υπογραφή. Πότε αποφασίσατε ότι θα ακολουθήσετε την προπονητική?
μόλις σταμάτησε. Κοίτα, η αλήθεια είναι τελευταία χρονιά που ήμουνα ποδοσφαιριστής, μπήκα σε μια διαδικασία να δω τι θέλω να ακολουθήσω όταν θα σταματήσω. Αν μου αρέσει ή δεν μου αρέσει το κομμάτι της τεχνικής. Η αλήθεια είναι πήγα κατευθείαν την ώρα που έπαιζα, δηλαδή τη στιγμή την τελευταία χρονιά που έπαιζα, πήγα να ακολουθήσω να βγάλω το UEFA Α, είχε γίνει ένα UEFA Α, UEFA Β. Για εμάς τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν μια μεγαλύτερη καριέρα είμαστε διεθνείς, μας βάλαν σε ένα πιο γρήγορο τρόπο να πάρουμε τα διπλώματα η Ομοσπονδία. Άρα μπήκα σε αυτή τη διαδικασία με σκοπό να καταλάβω αν μου αρέσει. Αν μου αρέσει αυτό ή αν μου αρέσει το να είμαι ένας τεχνικός διευθυντής ή οτιδήποτε. Αν θέλω να είμαι μέσα, ξέρεις, στην ομάδα ή αν θέλω να είμαι ο τεχνικός διευθυντής που έχει δημιουργία στην ομάδα. Η αλήθεια είναι ότι μου έδειξε ότι μου αρέσει, ξέρεις, η καθημερινότητα. Η καθημερινότητα να είμαι μέσα στο γήπεδο και να, ξέρεις, να προσπαθώ να περάσω αυτό το οποίο σκέφτομαι, τον τρόπο με τον οποίο η ομάδα θέλει να παίξει και όλα αυτά τα οποία έζησα να μπορέσω να τα περάσω στα παιδιά. Άρα, μόλις τελείωσα κατευθείαν, δοκίμασα κατευθείαν να μπω σε ομάδα από τα χαμηλά που λέμε και πήγα στον Μπόελα στην ΚΑΜΑ Εθνική, έτσι ώστε να κάνω την πρακτική, να στο πούμε, σαν πρώτη χρονιά για να δοκιμάσω αν μπορώ να μεταφέρω τα παιδιά με σωστό τρόπο και επαγγελματικό τρόπο σε μια αεραστεχνική ομάδα. Αυτό το πήρε. Θεωρώ ότι με κέρδισε κατευθείαν. Δηλαδή, η ένταση, ξέρεις, αυτό το άγχος, η πίεση που λέμε πάντοτε, αλλά το δημιουργικό που λέμε πάντοτε, εμείς δεν μπορεί να λείψει από την καθημερινότητα. Δηλαδή, τελειώνει κάτι και θέλω κι άλλο. Κι άλλη πίεση, κι άλλο άγχος. Ναι, και όλα αυτά έρχονται μετά με στόχους. Επιτρέψτε να σας πω ότι ήταν μια πετυχημένη χρονιά στον Μπόελα αυτή. Μήπως ήταν κιόλας η στιγμή που ήταν φυσικά το πρώτο σας προπονητικό επίτευγμα. Ήταν αυτό που σας έδωσε ακόμη μεγαλύτερη όθηση για να συνεχίσετε. Εννοείται, γιατί βλέπεις ότι όταν το κάνεις για την πρακτική σου, να ξεκινήσεις από εκεί, γιατί πρέπει να δημιουργήσεις το βιογραφικό, πρέπει να δημιουργήσεις, ξέρεις, για τα διπλώματα, πρέπει να βρίσκεσαι και να δουλεύεις κάπου. Όταν βλέπεις ότι έχει αποτέλεσμα κατευθείαν, εντάξει, εκεί παίρνεις, ξέρεις, το κολλάει. Ξέρεις, νιώθεις ωραία και προσπαθείς τώρα και ψάχνεις. Γιατί ξέρεις, το να δεχόσουν μια απογοήτευση, ξέρεις, κατευθείαν δεν είναι και εύκολο. Μπορεί να έλεγα δεν κάνω. Και να πήγαινα σε κάτι διαφορετικό. Ναι, εφόσον βλέπεις ότι όλο αυτό δούλεψε, γιατί δούλεψε με παιδιά τα οποία ήταν ερασιτέχνες και δουλεύανε. Δεν είναι επαγγελματίες, είχαν τη δουλειά τους. Θυμάμαι, ερχόταν ο παίκτης με το delivery από τη δουλειά του κατευθείαν να κάνει προπόνηση. Αλλά ήταν τα θέλω τα οποία ήθελα, ξέρεις, είχα βάλει εγώ από την αρχή. Δηλαδή η συμφωνία που είχα την ομάδα της Ελλάδας ήταν ότι για να έρθω εγώ εδώ πρέπει η ομάδα να μπει στα δικά μου τα θέλω. Αλλιώς δεν θα μπω εγώ στα δικά σας τα θέλω, γιατί δεν γινόταν να μπει, ξέρεις, να μπω εγώ στα δικά τους, γιατί να δουλέψω με τεχνικό τρόπο. Άρα έβαλε στη διαδικασία όλος ο οργανισμός και τα παιδιά να δουλέψουν με τον τρόπο που ήθελα εγώ, δηλαδή 6 στις 7, δηλαδή 6 μέρες από τις 7 της εβδομάδας, με ένα ρεπό, όπως δουλεύει μια επαγγελματική ομάδα και αν χρειαστεί ακόμα και 7 στις 7. Και το κάνανε και χάρηκα πάρα πολύ που το κάνανε, γιατί το χαρήκαν οι ίδιοι και το είδα. Πετύχαμε αυτό που πετύχαμε. Πήραμε και το κύπελλο τότε. Οπότε, ξέρεις, ήταν πολύ ευχάριστο, γιατί εκεί είναι η ρομαντική πλευρά. Ξεδιπλώθηκε πάλι αυτή η πτυχή του Βαγγέλη. Θεωρώ ότι αν δεν υπάρχει ρομαντική πλευρά, ξέρεις, να αγγίξεις το ποδοσφαιριστή, να τον κάνεις να νιώσει ωραία, όμορφα και να ξεχαστεί από όλο, ξέρεις, από όλο αυτό το επαγγελματικό, εντάξει, είναι το πιο ωραίο που υπάρχει. Μέχρι στιγμής έχετε προπονήσει, αν δεν κάνω λάθος, 4 ομάδες, μία εκ των οποίων είναι και η εθνική, η K19. Και θα ήθελα να μου πείτε, τι είναι πιο δύσκολο για εσάς εν τέλει, να διαχειρίζεστε τον εαυτό σας ως ποδοσφαιριστή ή να διαχειρίζετε 25 διαφορετικούς χαρακτήρες ως προπονητής? Ναι, δεν ξέρω εσύ τι είναι πιο δύσκολο. Θεωρητικά είναι πολύ πιο δύσκολο και πρακτικά αυτό που κάνω τώρα. Αλλά είναι τόσο ωραίο. Δεν μπορώ να πω ότι είναι δύσκολο. Κατάλαβες. Δηλαδή, ναι, είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί δεν έχεις να κάνεις με τον εαυτό σου μόνο και τα φαντάσματα που έχεις εσύ μέσα. Θεωρώ πιο δύσκολο αυτό, γιατί έχεις ήδη τα φαντάσματα που
βλέπεις μόνος σου μέσα σου, τις σκέψεις σου εννοώ που κάνεις εσύ για σένα και μετά όλα τα άλλα τα οποία έχεις να κάνεις με άλλους πόσους, οι οποίοι μακάρι να ήταν μόνο οι ποδοσφαιριστές, ότι έχεις να κάνεις με τη διοίκηση, μπορεί να στην Ελλάδα είμαστε, μπορεί να έχεις να ασχοληθείς με τη φροντιστή, μπορεί να ασχοληθείς με πράγματα που δεν είναι έτσι ακριβώς. Οπότε γενικά είναι μια δύσκολη χώρα σε αυτό το κομμάτι, στο οργανωτικό, όπου θεωρώ ότι όταν θα πας να δουλέψεις σε υψηλό επίπεδο και δεν θα έχεις να ασχολείσαι με τέτοιου είδους πράγματα, ναι, αλλά θεωρώ πολύ πιο δύσκολο το κομμάτι, γιατί έχεις ασχοληθεί γενικά με 25 άτομα τελείως διαφορετικά, αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί ψάχνεσαι πάρα πολύ στο κομμάτι το ψυχολογικό, το πώς σκέφτεται ο ποδοσφαιριστής, κάτι που δεν μπορεί να το σκεφτείς όταν ήσουν εσύ προπονητής, αλλά είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Άρα εκεί είναι το ωραίο. Στη σημερινή γενιά, πόσο δύσκολο θεωρείτε πως είναι να εμφυσίσετε πειθαρχία και νοοτροπία? Τι γίνεται τώρα, το πρόβλημα είναι ότι έχουμε να κάνουμε με τελείως διαφορετικούς χαρακτήρες, αλλά έχουμε να κάνουμε με τελείως διαφορετικές γενιές και ποδοσφαιριστών, γιατί μπορεί να έχει τελείως διαφορετικές ηλικίες, εντάξει, αλλά τελείως διαφορετικό ποδόσφαιρο. Άλλο ποδόσφαιρο πλέον, άλλες γενιές ποδοσφαιριστών, τελείως διαφορετική νοοτροπία, τον τρόπο με τον οποίο τα βλέπουν. Άρα όλο αυτό είναι το πιο ωραίο από την πλευρά τη δικιά μας, γιατί εμείς οι ίδιοι πρέπει να εξελιχθούμε και να δούμε πώς σκέφτονται τα νέα παιδιά, πώς σκεφτόμασταν εμείς, πώς σκέφτονται αυτοί τώρα. Άρα όλο αυτό ξέρεις ότι είναι... Έχουμε και τα... Αυτά είναι τα ωραία. Οπότε όλο αυτό ξέρεις ότι σε βάζει στη διαδικασία να ψάχνεις ακόμα περισσότερο, γιατί δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα, και επειδή το έχω ζήσει φέτος, δηλαδή τα τελευταία 2 χρόνια με την εθνική, με τα παιδιά που είναι K19, δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα να μπορείς να μπεις μέσα τους, να τους καταλαβαίνεις, να νιώθουν περίεργα όταν τους καταλαβαίνεις, να σε νιώθουν πατέρα τους, δηλαδή έτσι φίλο τους. Εγώ προσπαθώ πάντως να έχω πάρα πολύ καλή σχέση με τους ποδοσφαιριστές, να τους μιλάω όμως αληθινά, να τους μιλάω ακριβώς έτσι όπως νιώθω, έτσι όπως σκέφτομαι, αυτό που βλέπω, και σπονάει πολλές φορές, αλλά θεωρώ μετά το παίρνεις πίσω, γιατί τα παιδιά αντιλαμβάνονται ότι δεν τους προειδεύει. Ως προπονητής, τι δεν αντέχετε να βλέπετε σε έναν ποδοσφαιριστή? Αδιαφορία. Να μην το απολαμβάνει, να μην το ζει έντονα, να μην αυτό που κάνει να μην το αγαπάμε. Και προσπαθώ πάντοτε να κρατάω τους ποδοσφαιριστές συνέχεια σε εγρήγορση, συνέχεια συγκεντρωμένους, συνέχεια να το ζουν από την πρώτη μέχρι την τελευταία στιγμή. Γιατί δυστυχώς ο ποδοσφαιριστής στις εύκολες, όταν έρχεται μια επιτυχία, αρχίζει και μαζεύεται, κάθεται, χαλαρώνει. Κάτι που το κάνω και εγώ γι' αυτό. Όλοι μας το κάνουμε. Είναι φυσιολογικό. Δεν είναι κάτι περίεργο. Αυτό όμως, άρα αυτό που θέλω είναι συνέχεια ότι όταν είναι συνέχεια να το απολαμβάνει. Αυτό που σχαίνομαι και δεν θέλω και τρελαίνομαι είναι ότι δεν μπορώ να βλέπω ποδοσφαιριστή να αργεί. Θέλετε συνέπεια δηλαδή? Απαιτείται 100%. Απαιτείται γιατί δεν είναι μόνος. Και επειδή δεν είναι μόνος ο ποδοσφαιριστής, ανήκει σε ομάδα, πρέπει να σέβεται τον συμπαίχτη. Και θεωρώ ότι βασικός κανόνας, ένας από τους βασικούς κανόνες είναι αυτό. Δεν θέλω, δηλαδή με τρελαίνει όταν αργεί, ειδικά άμα θα αργήσει και παραμονή, ξέρεις, ή την ημέρα του αγώνα να πει στο λεωφορείο ή οτιδήποτε, εκεί βγαίνω, ξέρεις, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω πώς, και αυτό γίνεται σε αυτήν τη γενιά, πώς ένας ποδοσφαιριστής δεν είναι συγκεντρωμένος σε ένα επίσημο αγώνα που θα πάει. Γιατί δεν μπορώ να το καταλάβω πώς αυτή είναι η χαλαρότητα εκεί είναι. Κάτι που δεν μπορώ. Πλέον ως προπονητής δικαιολογείτε συμπεριφορές που έχετε βιώσει εσείς σαν ποδοσφαιριστής από τους προπονητές που είχατε? Να δικαιολογήσω τι? Όπως? Δεν μπορώ να δικαιολογήσω. Κοίτα, δεν θα κάνω πράγματα τα οποία με ενοχλούσαν. Δεν είσαι αυτό. Δεν είμαι αυτή τη άποψη. Κάτι το οποίο με ενοχλούσε απέναντι
σε κάποιες κακές συμπεριφορές που είχαν οι προπονητές απέναντι σε μένα, θα προσπαθήσω να μην τις κάνω. Και δεν θα τις κάνω σίγουρα. Αν και θεωρώ ότι ο καθένας έχει το χαρακτήρα του και θα κρυφτεί γι' αυτό. Εντάξει. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει με μένα, με το πώς βλέπω τον ποδοσφαιριστή. Τον βλέπω σαν έναν άνθρωπο που θέλω να είμαι δίπλα του, θέλω να είμαι κοντά του, αυτήν την ηγετική φυσιογνωμία. Μου αρέσει να έχω προπονητικά, είναι ότι θέλω να έχω καλή, είναι η δημοκρατική, ας το πούμε, ηγεσία, η οποία μου αρέσει να έχω καλή σχέση με τον παίκτη. Να είμαι ξεκάθαρο, να είμαι αληθινός, δεν μου αρέσει να τον κοροϊδεύω. Καλύτερα να του πω δεν μου αρέσει, καλύτερα να βρούμε κάτι άλλο, παρά να κάθομαι και να βρίσκω δικαιολογίες οι οποίες για να ρίξω την ευθύνη στον ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, όπως για ένα παράδειγμα, σου πω ότι δεν ήσουν καλό στην προπόνηση σήμερα, ενώ ήταν καλό. Μπορώ να το πω και το θέλω και να το περάσουμε τον νου, αλλά είναι σαν τον κοροϊδεύω. Ενώ θα μπορούσα να πω ότι εμείς οι δύο δεν ταιριάζουμε σαν φιλοσοφία, δεν ταιριάζει ο τρόπος παιχνιδιού που θέλω εγώ, καλύτερα να μην συνεχίσω. Θέλω να είμαι αληθινός. Ποιο είναι το ποδοσφαιρικό σας όραμα ως προπονητής? Άρα, μου απαντάτε στην επόμενη τέτοια ερώτηση που σας είχα, ότι αν θα υπήρξε κάποια πιθανότητα να επιστρέψετε να δουλέψετε ξανά εκεί. Θέλω να υπάρξει η πιθανότητα, θα προσπαθήσω να υπάρξει η πιθανότητα να πάω εκεί. Στόχος μου είναι να πάω εκεί. Θέλω να το καταφέρω, θέλω να συνεχίσω εκεί, γιατί όπως είπαμε και στη συνέντευξη, θεωρώ ότι μέσα μου νιώθω ότι και ο τρόπος που θα μιλήσω και ο τρόπος που θα μιλήσω ακόμα και ποδοσφαιρικά, θεωρώ ότι ταιριάζει απόλυτα. Σας το εύχομαι, λοιπόν. Και θα ήθελα να μου πείτε, φτάνουμε στο τέλος, 2 τελευταίες ερωτήσεις, 3 βασικά. Τι είναι αυτό που σας λείπει εν τέλει από τα αποδυτήρια, που πλέον ανήκετε στην κατηγορία παλέμαχων ποδοσφαιριστών? Τίποτα δεν σας λείπει. Δεν μου λείπει καθόλου το ποδόσφαιρο ενώ το να παίξω. Καθόλου. Δεν σας λείπει, δεν σας καλύπτει πάρα πολύ το πιστικό πολιτικό. Όχι, είμαι πολύ γεμάτος από εδώ, το οποίο δεν μου λείπει καθόλου το ποδοσφαιρικό, είναι τον αγωνιστό. Μου λείπει, τα αποδυτήρια μου λείπουν, ναι. Η διαδικασία όλη αυτή είναι ωραία. Ξέρεις, αλλά τη ζω και πλέον σαν να προπονητής, οπότε είναι παρόμοιο. Πολύ ωραία. Και θα ήθελα να μου πείτε, σε πολλά χρόνια από τώρα, στο άκουσμα του ονόματος Βαγγέλης Μόρας, τι θα ήθελατε να θυμάται πραγματικά ο κόσμος από εσάς? Αφήστε να μαντέψω τίποτα. Όχι, δεν είναι. Εγώ θέλω να θυμούνται ξέρεις τι, πάντοτε μου άρεσε η εικόνα μου προς τα έξω και δεν ήταν το fake. Θέλω να λένε ότι ήταν ένα παιδί το οποίο δεν δημιουργήσε ποτέ προβλήματα με τη συμπεριφορά του στα γήπεδα και όσο αγωνιζόταν. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν, ξέρεις, ταπεινός, γιατί είναι μια λέξη που με ακολουθεί και την περνάω, προσπαθώ να την περνάω στα παιδιά συνέχεια. Δεν είμαι ποτέ αλαζόνας. Και ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθούσε πάντοτε να δίνει το 100% σε όσες ομάδες αγωνίστηκε. Και θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο το κέρδισα όλα αυτά τα χρόνια, γιατί αν μιλήσεις με κάποιον, θεωρώ ότι αυτή την απάντηση θα πάρεις έτσι όπως. Και η τελευταία ερώτηση αφορά εδώ το κανάλι. Θα ήθελα να μου πείτε ποιον θα θέλατε να δείτε καλεσμένο στην επόμενη συνέντευξη. Όποιον θέλεις εσύ σε κάνει να νιώσεις εσένα καλύτερα. Εύχομαι, ξέρεις τι, εγώ θα εκτιθώ τα καλύτερα σε σένα, θα εκτιθώ τα καλύτερα στο κανάλι σου. Χαίρομαι που είναι μέρος, δηλαδή που με κάλεσες σε κάτι καινούργιο που ξεκινάς, σε μια νέα κοπέλα. Είμαι υπέρ στο να βοηθάμε τα νέα παιδιά. Θα μπορούσα να πω ότι δεν δέχεται να έρθει σε σένα, γιατί δεν σε ξέρει κανένα. Τόσο απλά θα το πω λαϊκά. Εγώ δεν είμαι τη άποψη, είμαι τη άποψη. Οι νέα παιδιά τα οποία έρχονται, θα ζητάνε μια συνέντευξη όταν έρχονται με ωραίο τρόπο, με ευγενικό τρόπο, με τον τρόπο τον οποίο εμένα καλύπτει προσωπικά. Θα προσπαθήσω να τους βοηθήσω, γιατί όλοι από κάπου χαμηλά ξεκινάμε και το που μπορεί να φτάσει ο καθένας είναι καθαρά δικό σου, σε σένα το πόσο πολύ το θέλεις. Δυσκολίες θα υπάρχουν, δεν είναι τίποτα εύκολο, οπότε σου εύχομαι να έχεις γερά πνευμόνια, αγαπάς αυτό που κάνεις, στο τέλος θα πετύχεις εσύ αυτό που θέλεις να πετύχεις. Δεν ξέρω τι θέλεις, εσύ ξέρεις. Εγώ εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να το καταφέρεις. Αν μπορώ να βοηθήσω και στο μέλλον θα το κάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Είναι αναπόφευκτο, δεν μπορώ να μιλάω στο ενικό σου σένα. Σε σένα τώρα, θα το κλείσω εκεί. Χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Χαίρομαι και ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο που διέθεσες για να είσαι εδώ.
Εάν εσάς ωστόσο σας άρεσε αυτή η συνέντευξη, θέλω να κάνετε ένα like για να μου δώσετε και εμένα λίγο ένα μικρό πιστάρισμα και ένα subscribe για τα επόμενα που έρχονται. Bye!